ώστε να περάσει και τον Αντένα και το Μέγκα. Εάν κάνω συναλλαγές, βεβαίως και πρέπει να το πούνε. Και πρέπει η δημόσια ζωή να είναι υπό έλεγχο. Να δείτε πόσο κακοήθητοι είναι ορισμένοι άνθρωποι στην Ελλάδα. Ο Βαρδινογιάννης είναι φιλάνθρωπος. Κύριε... Γιατί εστράφει στα μέσα ενημέρωσης ο κύριος Βαρδινογιάννης. Δικαίωμα του καθενός είναι να στραφεί, δεν είναι έτσι? Όχι, δεν είναι δικαίωμα του καθενός. Ελεύθερη οικονομία. Είναι όμως και δικαίωμα των κομμάτων και υποχρέωση των δημοσίων ανθρώπων να ελέγχουν για να δείτε το γιατί. Πόσο κακοήθητοι είναι ορισμένοι στην Ελλάδα. Ο κύριος Βαρδινογιάννης ήταν ένας πλωτάρχης πριν 17 χρόνια του πολεμικού ναυτικού. Ευνηδίως τον έπιασε φιλοπατρία και θέλει να έχει εφημερίδα, θέλει να έχει κανάλια. Αγόρασε το κανάλι του Κουρί. Για να ρωτήσω κάτι. Γιατί με δικά του λεφτά. Έχετε κι εσείς ένα κανάλι όμως. Ναι. Και αύριο το κανάλι αυτό δυνάμει μπορεί να φτάσει να περάσει και το Μέγκα και τον Αντένα και όλα τα κανάλια. Τα λεφτά που τα βρήκατε για το κανάλι? Θα σας ρωτήσουν αυτοί που κατηγορείτε, θα πούν καλά. Εγώ που είμαι ο Βαρδινογιάννης έκανα κανάλι. Εγώ που είμαι ο Τεγόπουλος έκανα κανάλι. Εγώ που είμαι ο Κυριακού έκανα κανάλι. Ο Λεβέντης πού τα βρήκε τα λεφτά, θα πούνε? Ο Λεβέντης δεν έκανε κανάλι με λεφτά. Ο Λεβέντης έκανε κανάλι με δύναμη, με ψυχή. Ναι, αλλά... Φτιάξαμε στην αρχή και αγοράζεις κάμερες με ψυχή. Προσέχτε. Διότι όσα και να καταθέσουμε από τον ψυχισμό του ανθρώπου, κάμερα δεν σου δίνει κανείς. Εδώ υπάρχει ένα μεγαλείο. Ο λαός, αρκεί να σας πω κύριε Παναγιωτόπουλο που είστε δήμον στα μέσα ενημέρωση, εκπέμψαμε στην αρχή με 5 βατ. Με 5 βατ, Και με 5 βατ ήταν σκέτο ραδιόφωνο, ούτε καν τηλεόραση, είχε χιόνια. Και άρχισε ο λαός σιγά σιγά με τα τηλέφωνά του, με την προσφορά του. Και το ζέστανε με την βοήθεια και έγινε, βεβαίως. Δεν υπήρξαν κεφάλαια. Αλλά να δείτε όμως υπάρχει τι δηλαδή στην ίδρυση και στη λειτουργία του καναλιού 67 υπάρχει ένα θαύμα που με κρατάει και εμένα όρθιο. Το ότι κάποιοι αιμοδοτούν, κάποιοι προσφέρουν, κάποιοι συνεισφέρουν. Και μιλάμε για ανθρώπους φτωχούς. Γιατί το να συνεισφέρει ο Βαρδινογιάννης είναι εύκολο. Το να συνεισφέρει όμως ο φτωχός από τη σύνταξή του 10.000, το να έρχεται μια γυναίκα. Λοιπόν, τι μου είπαν. Ακούστε λοιπόν τι μου είπαν. Για να δείτε ότι υπησέρχεται στη δημόσια ζωή και το φαινόμενο της κακοήθειας πολλές φορές. Εγώ κάνουμε μια ζωντανή εκπομπή. Στην Ελλάδα ζητήσατε εσείς να είναι ζωντανή και μπράβο σας και οφείλω να το καταθέσω εδώ μπροστά στην κοινή γνώμη και στους ανθρώπους που μας βλέπουν. Αλλά θέλω να σας τα ρωτήσω όλα για να μην υπάρξει παραμικρή σκιά. Ό,τι θέλετε. Έτσι, είστε πάντα κρυστάλλινοι. Λοιπόν, και απόψε. Να δείτε τι μου είπαν. Με πήραν κάποιο ανώνυμο τηλεφώνημα και μου λένε ότι να ρωτήσεις δύο πράγματα τον πρόεδρο, τον κύριο Λεβέντη. Το πρώτο είναι πού βρήκε το Ρόλεξ και φοράει. Φοράτε ένα Ρόλεξ όπως και χιλιάδες άλλοι Έλληνες συμπολίτες μας και Ελληνίδες. Και το δεύτερο είναι γιατί κάνει τόσο παρέα με κάποιους πλειοκτήτες του Πειραιώς. Είναι, λέει, από τον Πειραιά, τώρα στις γιορτές εθεάθη σε διάφορα εφοπλιστικά γραφεία όπου τους έλεγε ευχές και συνομιλούσε μαζί τους. Αυτό είναι κακοήθεια, μάλλον. Εγώ το θέτω όμως γιατί θέλω να δίδονται απαντήσεις σε όλα. Καταρχήν. Αυτός υπενήσεται ότι δεν έχετε σχέση με το βιομηχανικό κεφάλαιο, αλλά έχετε σχέση με το εφοπλιστικό κεφάλαιο. Προφανώς. Αυτός είναι ο υπενιγμός. Όπως αντιλήφθην εγώ δηλαδή. Ποια είναι η αλήθεια? Ναι. Ο Βασίλης ο Λεβέντης είναι ένας λαϊκός αγωνιστής, ένα απλό παιδί και ως εργάτης στα ναυπηγεία του Καραμαγιά. Το διάβασα στο βιογραφικό σας, το CV. Βεβαίως έχω φιλίες και σχέσεις και με ανθρώπους της βιομηχανίας και του εφοπλισμού. Της πλειοψηφίας. Ποιους, για πέστε μας. Τα ονόματα. Παραδείγματος χάρη. Δεν νομίζω ότι είναι. Όχι, για λόγους οι σχέσεις μου αυτές δεν είναι σχέσεις ότι εκπροσωπώ τα συμφέροντά τους. Είναι σχέσεις φιλίας και εκτίμησης. Δηλαδή, εγώ πιστεύω ότι ο Λάτσης ήταν πίσω από τα κόμματα, όχι φιλικά προς τον κύριο Παπανδρέου και τον κύριο Μητσοτάκη. Ήταν προωθώντας κάποιες σχέσεις που θα του έδιναν μετά κάποια αντιπαροχή. Αυτό είναι το κολάσιμο. Αλλιώς το να πω καλημέρα σε κάποιον. Όταν σας βλέπει με τον Παναγιωτόπουλο τον εφοπλιστή, παραδείγματος χάρη, εγώ δεν είμαι κατά του κεφαλαίου. Εγώ είμαι υπέρ μιας εργασιακής ειρήνης και μιας συμπόρευσης εργοδοσίας και εργαζομένων. Η Ένωση Κεντρών είναι ένα κεντρό κόμμα. Και το κέντρο είναι το κόμμα των νοικοκυρέων. Οι δεξιοί και οι πασοτζίδες κάνανε ανοικοκύρευτη την Ελλάδα με τα χάλια τους και με τα τεχνάσματά τους. Διότι η δεξιά έλεγε ότι είναι υπέρ του λαού για να μην της πούν ότι είναι υπέρ του κεφαλαίου. Ο δε σοσιαλισμός ήταν εμπόριο. Όταν έχεις τον Κουρί μέσα στο Πασόκ που πουλάει στο Μαστοράκι το φίδι της Χούντας το κανάλι του, αυτές οι σχέσεις Πασόκ και δεν το καταγγέλει αυτό ο Ανδρέας Παπανδρέου. Δεν μου λέτε. Είναι πλέον ένα εμπόριο σοσιαλισμού. Ο κύριος Ανδρέας Παπανδρέου δεν κάνει σοσιαλισμό. Εμπορεύεται το σοσιαλισμό και στη συνέχεια μπορούμε να μας. Γιατί είμαι παλαιός γνωριμός του. Ξέρετε, να πούμε περισσότερα. Φυτών από τη Γερμανία που τους επισκέφτηκα προτριετίας. Αυτό ήταν ένα δώρο, μου το κάνανε και μου λένε επειδή αν σας δώσουμε μια ευγνωμοσύνη στον πρόεδρο. Δηλαδή. Ήταν της νεολαίας αυτή. Ναι. Της νεολαίας της Ένωσης Κεντρών. Και μου είπαν ότι αν σας δώσουμε κάτι οτιδήποτε άλλο μπορεί να το πετάξετε, αυτό θα το φοράτε και έχω δώσει το λόγο μου. Εγώ δεν υποκύπτω σε χρυσάφια.
Δεν έχω τέτοιες. Ίσως επειδή αρέσει και στο γυναικείο φύλλο, γι' αυτό το φοράτε. Ίσως. Ναι, αλλά θα τα δούμε αυτά μετά. Είναι μια υπόσχεση προς κάποιους ότι δεν θα το... Και δεν νομίζω ότι είναι υπερβολή. Ναι. Να υποθέσω... παράδειγμα δηλαδή ότι εγώ ως πρόεδρος Ένωσης Κεντρών δεν έχω ακόμη προσκληθεί, ακόμη είμαι αρχηγός κόμματος με 2%, που έλαβα σε εκλογές 2%. Και στην Ιταλία ξέρεις ότι με 1 και 60% αρχηγός κόμματος είναι αντιπρόεδρος κυβερνήσεως και έχει και 7 υπουργεία, με 1 και 60. Και εγώ με 2% δεν έχω ακόμη μιλήσει στην ΕΡΤ. Και δεν έχω ακόμη προσκληθεί από ένα Χατζηνικολάου, από ένα Πρετεντέρη, ανθρώπους δηλαδή που έχουν βγάλει, όλους τους πολιτικούς, έχουν βγάλει και Λαζόπουλους, έχουν βγάλει τη Σελήνη της Λάμψης, έχουν βγάλει ό,τι μπορούσε πιο αστείο που έχει την καλή του πλευρά, δικαιούνται να τους βγάλουν, έτσι, σε μια η πολιτική εκπομπή είναι και κοινωνική εκπομπή. Δικαιούνται να τη βγάλουν και τη Σελήνη της Λάμψης. Αλλά δεν δικαιούνται να αγνοούν την Ένωση Κεντρών με το 2%, γιατί όπως είπες κάτι μπορεί να έχει να πει. Επιτρέψτε μου κάτι να ρωτήσω. Υπάρχουν εσείς εκτός από άνθρωπος της δημόσιας ζωής, είστε ταυτόχρονα και ένας άνθρωπος των media. Δηλαδή μέσω της τηλεοράσεως μπαίνετε στα σπίτια του κόσμου. Γιατί έγινε άνθρωπος των media. Βλέπετε, σας βλέπει ο κόσμος. Γιατί, για πέστε μου, και γιατί βγάζω και τη Μεθαυριανή στις 11 το μυστικό ποιο καθημερινή την Τρίτη. Ναι. Γιατί εσείς οι δημοσιογράφοι πουλήσατε την πένα σας στις αρέσκειες του Βαρδινογιάννη, του Τεγόπουλου, του Λαμπράκη, του ενός και του άλλου. Αν ήσασταν εσείς ουδέτεροι και ελεύθεροι, τα ίδρυα, ούτε εφημερίδα θα έβγαζα τη Μεθαυριανή. Το καταλαβαίνετε αυτό το πράγμα. Αν κάνετε σωστά τη δουλειά σας και έστελνα μια ανακοίνωση και την γράφατε, δεν θα υπήρχε λόγος ούτε την εφημερίδα να εκδώσω, ούτε το κανάλι. Λέτε ότι έπρεπε να σπάσετε το πολιτικό κατεστημένο. Αλλά αυτό που δεν σου αμφισβήτησα, ότι ο σκοπός αγιάζει τα μέσα, αυτό που σου αμφισβητώ, αν θες για χάρη της συζήτησής μας, είναι τα ίδια τα μέσα. Και το δεύτερο που ήθελα να σου πω, είπες ότι το Πασόκ είναι προϊόν της πορνοδημοσιογραφίας. Ναι. Εσύ όμως αυτό δηλαδή ο Κακλαμάνης κατηγόρησε κάτι προϊόν, του οποίου το Πασόκ είναι προϊόν. Εσύ όμως είσαι προϊόν του Πασόκ και κατά συνέπεια είσαι υποπροϊόν της πορνοδημοσιογραφίας. Πώς συμβιβάζονται όλα αυτά? Εγώ δεν πήρα καμία θέση. Δεν έγινα προϊόν οφιτσιούχος. Δεν ήσουν ιδρυτικός τέλεχος? Ήμουν ιδρυτικό, αγωνιστικό μέλος. Αλλάξαν τα πιστεύω σου από τότε μέχρι τώρα? Κοιτάξτε, μέχρι το 1981 το πίστεψα, το ψήφιζα ανελιπέστατα και βοηθούσα και οικονομικά. Μέλος της οικογένειας μου ήταν βουλευτής του Πασόκ στον Πειραιά. Βοηθήσαμε με κάθε τρόπο το Πασόκ. Μετά όμως το 1981 είδαμε και ζήσαμε κάθε στέλεχος του Πασόκ, ζήσαμε ένα δράμα. Ότι είχαμε στα οράματα ψηφίσει σοσιαλισμό και μας έβγαινε δεξιά από την πίσω πόρτα. Μας βγαίνανε Αλαφούζοι, μας βγαίνανε Βαρδινογενναίοι, μας βγαίνανε ένα σωρό καλά παιδιά. Γιατί σε κάλεσα στο αργά με την ελπίδα ότι θα βρούμε πίσω από αυτό που ξέρει ήδη ο κόσμος, γιατί αυτά τα έχει πει λίγο πολύ από όλα από όλες σου τις συνεντεύξεις. Από πού όμως τα έχω πει? Πού τα έχω πει? Ο Χατζηνικολάου δεν με έχει καλέσει. Ο Πρετεντέρης δεν με έχει καλέσει. Ούτε και εμένα με έχει καλέσει ο Χατζηνικολάου, αλλά δεν το φέρω βαρέως. Εσύ από πού τα έχεις ακούσει? Τα έχω ακούσει, τα πες στο Παναγιωτόπουλο, τα πες στο δικό σου κανάλι. Στον Παναγιωτόπουλο πού? Ο Παναγιωτόπουλος... Τα πες κατά καιρούς. Που ήσουν και ο δέκτης υποτιθέμενου κακόγουστου αστείου της πίτσας. Αποφάσισες για την τύχη του Παναγιωτόπουλου, φαντάζομαι ότι θα έχεις αποφασίσει πιο επίοικος. Έτσι δεν είναι? Άρα μήπως αναζητούμε... Ο Παναγιωτόπουλος έδρασε με βάση τα αποκόμματα της ελευθεροτυπίας, του έθνους, του ελεύθερου τύπου, τα οποία όλα ήταν επιθετικά, εχθρικά. Συνέλεξε λοιπόν κάποια στοιχεία. Μου το είπες αυτό, αλλά όχι μόνο αυτό. Πιστεύω ότι ζούμε και σε μια σαρκοβόρα κοινωνία. Απλά τώρα το λάθος του Παναγιωτόπουλου το μεγάλο είναι όταν είδε έναν άνθρωπο σοβαρό απέναντί του μετρημένο. Έπρεπε ανεξαρτήτως του. Σου λένε εσένα, ο Λεβέντης είναι έτσι, έτσι και έτσι. Κάνεις μια εκπομπή. Βλέπεις ποιος είναι ο Λεβέντης. Πέραν όσων σου έχουν πει και τα έχεις θεωρήσει ως δεδομένα, αφού βλέπεις μια άλλη πραγματικότητα, κάνεις μια εκπομπή 5-10 ερωτησούλες και τελειώνει το ζήτημα και κανείς δεν θα θυμότανε την εκπομπή. Ενώ τώρα έμεινε στην ιστορία, αλλά εγώ θες να σου πω κάτι, τον θεωρώ ακόμη, για να αποκαταστήσω τα πράγματα και να βοηθήσω και λίγο. Τον θεωρώ, και όσες φορές έχω εκφραστεί, ότι είναι ο μόνος πολιτικός συντάκτης με ευρωπαϊκό στήσιμο. Και εγώ τον θεωρώ τον Πάνο... ο μόνος που δεν κάνει συντακτικά και γραμματικά λάθη. Είναι άψογος. Έχει το καλύτερο στήσιμο. Και του λέω από τώρα, όσο μακριά και αν είναι, αυτή την εκπομπή πιστεύω να την ακούει. Ότι δεν έχω καμία κακία, τον αγαπώ πάντα. Να του λέω μάλιστα ότι με βοήθησε, γιατί το 2% που πήρε στις ευρωεκλογές
είχε και τη δική του βοήθεια. Κοιτάξτε, και εσείς μας είπατε ότι αυτό το Rolex που φοράτε στο αριστερό σας το χέρι. Μα σας παρακαλώ, μιλάμε τώρα για 200.000, θα συζητήσουμε. Ένα λεπτό, αγαπητέ μου κριτικέ. Αγαπητέ μου κριτικέ, για τις 200.000, εδώ ένα λεπτό το είδατε. Ακούω. Το πρόβλημα είναι οι 200.000 του ρολογιού. Ο κύριος ζηλεύει τη δόξα Παναγιωτόπουλου, να πάει στο βυθό κι αυτό. Γιατί ο κύριος Παναγιωτόπουλος δεν τον ενδιέφερε πώς ανετράπει η κυβέρνηση και ο Αλαφούζος τι λεφτά έδωσε. Πάντως σας είπα δεν τον ενδιαφέρε τον κύριο Παναγιωτόπουλο. Δεν με ενδιαφέρει. Οι κριτικοί είναι άνδρες και γυναίκες, δημοκράτες. Εδώ μέσα έχει... Πήγα στην Πάτρα και βλέπω λοιπόν σε κάποιο σημείο στην Πάτρα μία Καντιλάκ μεγάλη. Βγαίνει ένας από μια πολυκατοικία, γέρος, έτσι, αστρομάλης, του ανοίγει ο οδηγός στην πόρτα, μπαίνει στην Καντιλάκ. Παίρνω τον αριθμό, λέω να μάθω ποιος είναι αυτός. Πήρα τον αριθμό και σκόπευα μέσω της τροχέας να μάθω. Γιατί προφανώς θα ήταν κάποιος προύχων της Πάτρας. Έρχεται στο γραφείο των πατρών που έχει Ένωση Κεντρών ένα περιοδικό που αφορά την ομιλία Σιμίτη που έκανε στην Πάτρα. Έκανε μια ομιλία ο Σιμίτης πριν ένα μήνα. Και βλέπω τη Μούρη που είχε μπει μέσα στην Καντιλάκ πρώτη στο Σιμίτη και δίπλα στο Σιμίτη. Και λέω ρε το Μάρια του Πασόκ, να το πω έτσι. Με συγχωρείτε, γιατί το ίδρυσα εγώ το Πασόκ με άλλους. Έδωσα ψήφο το 1974 στο Πασόκ, όταν πολλοί που παριστάνετε σήμερα τους Πασοξίδες ήσασταν σίγουρα εκτός Πασόκ. Τότε πήρε 11-12 το Πασόκ. Το πω έτσι λαϊκά. Γι' αυτό δικαιούμαι να πω το Μάρια, όχι υβριστικά, με πλήρη αγάπη. Προς τα αδέρφια μου, τα χθεσινά και ελπίζω και τα αυριανά. Πάει ο Σιμίτης στην Πάτρα και τον έχει αυτή η Μούρη με την Καντιλάκ και είναι δίπλα πρώτος και καλύτερος να μιλάνε και το λέτε δημοκρατικό, σοσιαλιστικό. Δεν πάτε να κόψετε το λαιμό σας όλοι μαζί. Πώς το λέγανε έναν καραφλό που ήταν του Καραμαλή, απένταρος, όχι απένταρος. Ο Χατζηδάκης. Όχι του εκπρόσωπος τύπου. Ένας λίγο καραφλός που τον είχαν πιάσει σε ένα καράβι που δεν είχε βγάλει ειστήριο και είχε μαλώσει και είχε ξεφτυλιστεί. Θα το θυμηθώ ναι, το όνομά του. Ένας του... Τον είχε κυβερνητικό εκπρόσωπο ο Καραμαλής. Ένα καραφλό που είχε και ένα αδερφό δημοσιογράφο και έκανε εκπομπές, δύο αδέρφια. Ναι. Σε Άρος τελειώνει. Παντελάρος. Α, ο Αντώναρος. Αντώναρος, ναι. Αυτός μιλάει μόνο για να υπερασπιστεί τον Καραμαλή. Ότι ο Καραμαλής είναι μεσσίας, ότι θα μιλήσει όποτε πρέπει. Ακριβώς. Ότι απαξεί τώρα. Να το μάθει ο λαός. Συγγνώμη, οι εκπομπές που κάνουμε στην τηλεόραση δεν είναι για το λαό. Τι είναι, για ένα κλειστό κλαμπ. Οι εκπομπές που κάνουμε αναφέρεται να τις ακούσουμε στο δωμάτιό μας, στο σαλόνι μας. Οι άνθρωποι θέλει ο λαός, επειδή πεινάει ο λαός, ο Παπαδάκης, ο Καμπουράκης, όλοι αυτοί δημιουργούν ψευδείς κοροϊδεύουν τον κόσμο. Μετά έβγαλε τον Κολάτο που δημιουργούν ψευδείς ελπίδες. Αυτό είναι δυστυχώς το τραγικό σε όλη αυτή την κατάσταση. Δημιουργούν ψευδείς ελπίδες. Αυτό είναι το τραγικό σε όλη αυτή την κατάσταση. Δημιουργούν ψευδείς ελπίδες. Αυτό είναι το... Πούστη μου. Τι είναι, δεν ξέρω τι πήραζε η Ανούλα. Ρε παιδί μου, γιατί ήρθες και πειράζεις εκεί. Μα δεν πήραξα τίποτα, πρόεδρο. Να σκαλάσαν την εκπομπή τώρα. Πλαστογραφούσαν τα γκάλοπ και βγάζανε 0 Λεβέντης. 0 οι ώρες τους να πεθάνουνε. Πρώτη φορά ζητώ από το Θεό να με ακούσει. Να πεθάνουν οι προδότες της Δημοκρατικής Ελλάδας, οι προδότες των οστών του Ελευθερίου Βενιζέλου και του Γεωργίου Παπανδρέου. Κάποια ζώα δεν με πιστεύανε, τώρα θα με πιστέψουν ευτυχώς και τα ζώα. Χαίρομαι που κλείνουν το κανάλι 67, κλείνουν και τον τάφο τους, κλείνουν και τον τάφο τους, κλείνουν φασισμός, προδοσία, εσχρή κι δυο, κυρίες και κύριοι, κάτοικοι της Ελλάδος,
Στις 10 του Οκτώβρη δεν αναμετριέται η Ένωση Κεντρών με το βρωμερό δεξιό κόμμα και το βρωμερό πασοκικό κόμμα. Αναμετριέται η ηθική με την ανηθικότητα. Αναμετριέται το δίκαιο με το άδικο. Το βράδυ σήμερα 8 η ώρα. Όλοι στην οδό Χαλκοκονδύλη 9. Είναι η τελευταία εκπομπή του καναλιού 67. Να πάνε στο διάολο όλοι. Ο Θεός να στείλει καρκίνο στο Μητσοτάκη και όλα του τα σόγια και στον Παπαντρέου και όλα του τα σόγια.